Πρέπει να φορτώνει από την Ελλάδα. Αυτό θα γίνεται κάθε μέρα δηλαδή? Βεβαίως, και όχι κάθε μέρα. Στη Ρόδο αυτή η εταιρεία κάνει 4 δρομολόγια το κάθε πλοίο της την ημέρα. Ναι. Και οι ροδίτες πεινάνε, είναι δεμένοι. Επειδή τους άφησαν από την πρώτη μέρα δηλαδή. Επειδή τους άφησαν από την πρώτη μέρα. Εμείς λοιπόν δεν θα το αποδεχτούμε αυτό και δεν πρόκειται να υποχωρήσουμε. Είμαστε 13 και αποθήσαμε 50. Αύριο που θα είμαστε 1000 θα αποθήσουμε όλα τα μάτια της Ελλάδας. Όλες οι οικογένειες δηλαδή. Εμείς αυτή τη στιγμή δεν ζητάμε κάτι το παράλογο. Ούτε με τις αρχές τα βάζουμε, οι αρχές τη δουλειά τους κάνουν. Και σωστά πράττουν και λειτουργούν. Εμείς όμως, επειδή κρέμεται το ψωμί των παιδιών μας, τα πλοία μας, ξέρετε τι σοβαρούς φόρους έχει ένα πλοίο ελληνικό με ελληνική σημαία. Οι Τούρκοι λοιπόν τι κάνανε? Ήρθαν με το καράβι τους, βάζανε 7 ευρώ γιατί έχουν έξοδα 100 ευρώ την ημέρα. Εμείς έχουμε 800, μόνο εγώ έχω 800 έξοδα ευρώ την ημέρα. Λοιπόν, θα τους αφήσουμε να μας πάνε το ψωμί? Εμείς δεν έχουμε πρόβλημα να έρχονται να φέρουν κόσμο. Η λιμενική αρχή που βασίζει που σας ζήτησε να άρετε τον αποκλεισμό και να επιτρέψετε τον απόβλητο του πλοίου? Η λιμενική αρχή βασίζεται σε κάποιο νόμο τον οποίο δεν γνωρίζω εγώ. Δεν το ξέρω, δεν το έχω υπόψη μου. Γιατί οπωσδήποτε ο λιμενάρχης για να λέει ανοίχτε την πόρτα δεν είναι τυχαίο, κάτι ξέρει. Όμως δεν υπάρχει περίπτωση, εμείς θα ενεργήσουμε δυναμικά. Και θα το διεκδικήσετε και νομικά το θέμα εκτός από την αγωνιστική κινητοποίηση? Εμείς τώρα πάμε για μέσα όπως ξέρεις. Πόσες συλλήψεις έχουμε? Όλοι, σχεδόν όλοι. Άλλοι αίματα, άλλοι νοσοκομεία. Κάνατε την πρόταση να φύγουν οι τουρίστες με δικό σας πλοίο? Ναι, και δωρεάν. Γιατί δεν το δέχτηκαν? Γιατί έτσι είναι το σύστημα. Πάνε να βάλουν να πατήσουν εδώ τα τουρκικά πλοία. Προσπαθούν να γίνει η αρχή. Και όταν θα γίνει η αρχή, μόλις τους πει το ελληνικό πλοίο 12 ευρώ ή 15 ευρώ, θα λένε φέρετε τους Τούρκους να τους πάρουν με 7. Αυτό λοιπόν εμείς δεν θα το ανεχτούμε. Έχουμε και άλλες κινητοποιήσεις και πιο σοβαρές και πιο δυναμικές. Αυτό ήταν το πρώτο μάθημα. Το δεύτερο είναι σε πιο σκληρή μορφή. Που θα αφορά? Θα αφορά το κλείσιμο του λιμανιού, θα δέσουμε τα πλοία μας, θα βάλουμε μαύρες σημαίες, θα απολύσουμε τα πληρώματά μας, θα απολύσουμε 80% οικογένειες που τρώνε ψωμί και θα κλείσουμε το λιμάνι. Να αφήσουμε να έρθουν οι Τούρκοι να το Θεωρείτε ότι όλο αυτό είναι κακό για τον τουρισμό? Κοίταξε να σου πω, κορίτσι μου. Κακό ήταν και αυτό που έγινε σήμερα με τον τουρισμό. Εξηγήσαμε στους τουρίστες. Ήρθατε στην Ελλάδα, θέλετε να πάτε απέναντι, δεν έχουμε καμία αντίρρηση. Θα σας πάμε δωρεάν με δικό μας πλοίο. Οι τουρίστες, οι περισσότεροι, δρομολογήσαν βάσει των δεδομένων από τους ξεναγίνες. Οι ξεναγίνες λοιπόν ήταν αυτές που λέγαν στους τουρίστες μην πάτε, μην φύγετε, μην πιστεύετε το ελληνικό πλοίο. Λοιπόν, αυτοί λοιπόν κοιτάνε τα συμφέροντά τους. Εμείς δεν κοιτάξουμε τα δικά μας συμφέροντα.